Το BCR είναι η νέα πρωτοποριακή αντιγυρατική μέθοδος που χρησιμοποιεί στοιχεία του ίδιου μας του οργανισμού για να επιτύχει μέσα σε ελάχιστες συνεδρίες αυτό που μοιάζει αδύνατο. Την επαναφορά των κυττάρων στην πρώτερη κατάστασή τους, την νεανική όψη, να επαναφέρει τη σφριγγυλότητα και το οβάλ του προσώπου. Οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι μια ομάδα ενζύμων, οι σιρτουίνες, παίζουν καθοριστικό ρόλο στο πόσο γρήγορα γερνούν τα κύτταρά μας. Οι σιρτουίνες, όπως και κάθε άλλο βιολογικό στοιχείο του οργανισμού μας, μειώνονται με την πάροδο του χρόνου. Αυτό που καταφέραμε λοιπόν με το BCR είναι να δώσουμε στον οργανισμό, και μάλιστα πολύ στοχευμένα, τις σιρτουίνες που του λείπουν για να επαναφέρουμε τα κύτταρα στην πρώτερη νεανική τους κατάσταση. Μάλιστα, έρευνες δείχνουν ότι οι σιρτουίνες όχι μόνο επαναδιαμορφώνουν τη λειτουργία των κυττάρων, αλλά μπορούν να επιβραδύνουν τη διαδικασία γύρανσης έως και 30%. Είναι ένας βιολογικός ρυθμιστής λειτουργίας του κυττάρου. Είναι τα πολύτιμα ένζημα που επαναπροσδιορίζουν τη λειτουργία του κυττάρου και το επαναφέρουν στην πρώτερη νεανική κατάστασή του. Η πρωτοπορία του BCR βασίζεται στις επιστημονικές μελέτες χρόνου, στα άμεσα ορατά αποτελέσματα που προσφέρει, στο γεγονός ότι δεν χρησιμοποιεί καμία ξένη ουσία αλλά ένζημα που υπάρχουν ήδη στον οργανισμό και στο ότι έχει εξαιρετικά αποτελέσματα και απευθύνει κυρίως σε όσους αποφεύγουν τις ενέσιμες θεραπείες. Κυρίως στο πρόσωπο με εξαιρετικά αποτελέσματα. Επίσης, εφαρμόζεται με τεράστια επιτυχία στο ντεκολτέ, που αποτελεί μια περιοχή που δηλώνει με ακρίβεια την ηλικία μας. Επίσης, εφαρμόζεται και στο σώμα, σε περιοχές που μας ενδιαφέρει η ανάπλαση δέρματος και η σύσφυξη. Οι σιρτουίνες εφαρμόζονται με μικροέμβολα. Δεν υπάρχει κανένας πόνος, αντιθέτως ο καταναλωτής από την πρώτη κιόλας συνεδρία αισθάνεται το πρόσωπό του πιο λαμπερό, πιο φρέσκο και αναζωογονημένο. Επίσης, η όλη διαδικασία είναι εντελώς ακίνδυνη και ανώδυνη, ενώ απευθύνει σε εκείνους που θέλουν μια ισχυρή αντιγυρατική θεραπεία για το πρόσωπό τους και φοβούνται τις βελόνες. Με το BCR εχέουμε τις πολύτιμες σιρτουίνες με μικροέμβολα, άρα δεν υπάρχει απολύτως κανένας πόνος. Η σιρτουίνη εφαρμόζεται με τη βοήθεια ενός ειδικού εφαρμογέα που ονομάζεται μικροέμβολο. Το μικροέμβολο εφάπτεται στο δέρμα κατά την εφαρμογή, ενώ στο κέντρο του έχει μια μικρή ακίδα για να εξασφαλίσει την ομοιόμορφη κατανομή της σιρτουίνης στην επιδερμίδα. Έτσι, το μικροέμβολο αντικαθιστά τη βελόνα και δεν υπάρχει απολύτως καμία αίσθηση τρυπήματος, όπως συμβαίνει με τις κλασικές ενέσιμες θεραπείες. Αν συγκεντρώναμε τα πλεονεκτήματα του BCR, θα λέγαμε ότι είναι μια απόλυτα φυσική μέθοδος. Δεν εχέεται καμία ξένη ουσία. Χαρίζει απόλυτα φυσικά αποτελέσματα χωρίς κανένα κίνδυνο αλλίωσης των χαρακτηριστικών. Απευθύνεται σε όσους αποφεύγουν τις ενέσιμες θεραπείες και αποτελεί μια εξαιρετική μέθοδο πρόληψης της γύρανσης. Το BCR, με τη χρήση των πολύτιμων σιρτουινών ή όπως συνηθίζουμε εμείς να αποκαλούμε το ελιξίδιο της ζωής, έχει εξαιρετικά αποτελέσματα σε πρόσωπο και ντεκολτέ. Καταρχάς, οι ρητίδες του προσώπου μειώνονται αισθητά από τις πρώτες και όλες συνεδρίες, ενώ παρατηρείται μια άμεση ανόρθωση και ανάπλαση του δέρματος. Επίσης, το οβάλ του προσώπου ανασχηματίζεται και το πρόσωπο ακτινοβολεί μια λάμψη υγείας λόγω της αναδόμησης των κυττάρων που πραγματοποιείται. Με άλλα λόγια, το BCR είναι μια ισχυρή αντιγυρατική θεραπεία που ξεκινά από τα ίδια μας τα κύτταρα για να καταλήξει σε αυτό που βλέπουμε καθημερινά, ένα νεανικό και λαμπερό πρόσωπο. Να τονίσουμε επίσης ότι η εφαρμογή της σιρτουίνης γίνεται αποκλειστικά από γιατρό. Τα αποτελέσματα διαρκούν πάνω από ένα χρόνο, ενώ έπειτα απαιτούνται μόλις 1 με 2 συνεδρίες για να επανέλθουμε στο άψογο αποτέλεσμα που είχαμε και πριν. Κανένας απολύτως κίνδυνος. Ας μην ξεχνάμε ότι το BCR χρησιμοποιεί τις σιρτουίνες που υπάρχουν ήδη στον οργανισμό μας. Δεν εχέεται καμία ξένη χημική ουσία. Στη γλώσσα μας άλλωστε το BCR ονομάζεται βιολογικός ρυθμιστής νεότητας και θεωρώ ότι αυτό τα λέει όλα. Μέσα στις 2-3 συνεδρίες το αποτέλεσμα είναι ιδιαίτερα εμφανές. Στις 5-6 συνεδρίες το αποτέλεσμα έχει τελειοποιηθεί. Καθόλου. Αποτελεί μια θεραπεία που κοστίζει όσο μια απλή συμβατική θεραπεία, ενώ έχει αποτελέσματα εφάμιλα των επεμβατικών. Δεν έχετε παρά να επισκεφτείτε τα Medi Cosmetics για να γνωρίσετε από κοντά το BCR, που είναι μία ακόμα πρωτοποριακή αντιγυρατική θεραπεία που θα τη βρείτε αποκλειστικά σε εμάς.